Τιμή δεν έχει αγάπη, τιμή δεν έχει ζωή. Ποιος την πουλά, ποιος αγοράζει, ποιος την ευγάζει στο σφυρί. Ποιος την πουλά, ποιος αγοράζει, ποιος την ευγάζει στο σφυρί. Ο Γιάννης το ένιωθε πια χρέος του να αναλάβει τη Σοφία και τα παιδιά σαν να ήταν γυναίκα του, σαν να ήταν παιδιά του, κι ας μην είχαν τόση διαφορά ηλικίας. Ένιωθε μέσα του έτσι πως ένα χρέος απέναντι στη ζωή κόντευε να το ξοφλήσει. 2 βράδια το γυρόφερνε στο μυαλό του, λίγο μετά που ξέφτισε το πένθος που έγινε πιο αχνό. Το 3ο βράδυ την έκανε επίσημη την αραβωνιαστικιά του. Της πέρασε ένα δαχτυλίδι στον παράμεσο, δώρο αλλοτινών καιρών του πατέρα του στη μάνα του, και της είπε για άλλη μια φορά να τον περιμένει. Η Αμυγδάλου θα φρόντιζε για τα υπόλοιπα. Εκείνος θα πήγαινε σε λίγο να υπηρετήσει τη θητεία του. Όταν θα γυρνούσε, θα έκαναν το γάμο στον Άη Δημήτρη. Όλο το χωριό θα καλούσαν. Θα έφερναν και όργανα να ακούσουν τις χαρές τους ως τον Αλισσό. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην απόψινή παρουσίαση. Θα πω μερικά λόγια για την Σοφία τη Δημοπούλου, που σήμερα έχετε έρθει εδώ για να τη δείτε και να την ακούσετε. Δεν θα κρύψω τη συγκίνησή μου για τη Σοφία. Είμαστε μαζί από το πρώτο της βιβλίο, από την έκδοση του πρώτου της βιβλίου. Δεν θα πάψω ποτέ να τη θαυμάζω για αυτό που κατάφερε μέχρι τώρα, για τη μεθοδικότητα που έχει, για τη σταθερότητα που έχει, για τα όνειρα που έχει και για το πώς καταφέρει να κάνει πραγματικότητα αυτά που ονειρεύεται. Είναι τιμή μου που συνεργάζομαι μαζί σου όλα αυτά τα χρόνια. Είναι τιμή μου που σε γνώρισα και που είσαι ένα τόσο σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μου. Τιμή δεν έχει αγάπη, τιμή δεν έχει ζωή. Ποιος την πουλά, ποιος αγοράζει, ποιος την ευγάζει στο σφυρί. Ποιος την πουλά, ποιος αγοράζει, ποιος την ευγάζει στο σφυρί. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα είναι ένα σύνθετο μυθιστόρημα, έτσι θα το έλεγα, στο οποίο νομίζω πρωταγωνιστούν τα συναισθήματα. Αυτά περιπλέκονται με την πολιτική, την οικονομία και τις κοινωνικές σχέσεις, για να βγει στο τέλος ένα ιστορικό μυθιστόρημα. Γράφει για την Πάτρα και τα γύρω χωριά από τα τέλη του 19ου μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα. Προφανέστατα το βασικό της ερέθισμα ήταν η καταγωγή της. Νομίζω όμως ότι αυτό δεν θα ήταν αρκετό αν δεν έπεφτε στα χέρια της ένα κουτί θησαυρός. Ένα κουτί με πολυκαιρισμένα χαρτιά που κάποιοι φύλαξαν από γενιά σε γενιά. Το πρώτο που μπορούμε να δούμε είναι η ζωή των αστών, που αδιαφορούσαν για ό,τι ερχόταν. Και όπως γράφει χαρακτηριστικά η Σοφία, αγνοούσαν τις υποδείξεις των συνετών για την οικονομία. Δεύτερο στοιχείο, η τοκογλυφία. Ο πλούσιος σταφιδέμπορος δανείζει το φτωχό καλλιεργητή και μετά του παίρνει την περιουσία. Νομίζω ότι και εδώ υπάρχουν αναλογίες με την εποχή μας. Τρίτο στοιχείο, η μετανάστευση βέβαια, οι σπαραχτικές σκηνές του αποχωρισμού και τα γράμματα των παιδιών από την Αμερική ξεχωρίζουν στο βιβλίο. Με αφετηρία το έτος 1889 και μέχρι τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, 2 οικογένειες, μία πλούσια και μία φτωχή, η οικογένεια του σταφιδέμπορου Καραμάνου και η φτωχή Δήμος και Μυγδαλιά Δημακοπούλου, θα βρεθούν στη δίνη έντονων ιστορικών γεγονότων και θα ζήσουν την κρίση, τη χρεοκοπία και τον πόλεμο. Η πρώτη κρίση που αντιμετωπίζουν είναι το περίφημο θέμα της σταφίδας, το οποίο ήταν ένας από τους παράγοντες που οδήγησαν στη χρεοκοπία του 1893. Αν και βέβαια η τελική λύση του μυθιστορήματος κρύβεται στο 2012, ο κορμός και η αφήγηση αφορούν μια άλλη εποχή και έναν άλλο χρόνο. Η γυναίκα που με τον ισχυρό χαρακτήρα της διατρέχει το κείμενο κατακτά τον αναγνώστη, ο οποίος άλλοτε τη θαυμάζει, άλλοτε τη συμπονεί και άλλοτε εκνευρίζεται μαζί της.
κάποια στιγμή που το μωρό, ηλεκτρισμένο από τη μεγάλη φούρια που επικρατούσε στο σπίτι, άρχισε να κλαίει δυνατά, η Αμυγδάλο εγκατέλειψε τα ηγετικά της καθήκοντα στην κουζίνα για να ανανουρίσει για λίγο το παιδί της. Βρήκε τον Γκούμα να της φράζει την είσοδο με το πλατή του στέρνο. Δίχως να του πει τίποτα, μόνο ένα βλέμμα του έριξε, προσπάθησε να τον προσπεράσει σπρώχνοντας μαλακά τον ώμο του. Εκείνος έμεινε ακλόνητος. Το μωρό τώρα ακουγόταν πιο ανυπόμονο και πιο θυμωμένο. «Γιώργη, μέριασε, το παιδί!» Η Αμυγδάλο σχεδόν ανέπνεε την ανάσα του, καθώς εκείνος είχε σκύψει το κεφάλι του προς το μέρος της. Αυτό να περιμένει. Δουλειά του είναι να κλαίει. Πιστεύω πως το τρίτο βιβλίο της Σοφίας Δημοπούλου, το «Σε σωστή ώρα νυχτώνει», θα πάει καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο βιβλίο του καλοκαιριού. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είχα την ευκαιρία να απολαύσω τις σελίδες αυτού του βιβλίου. «Σε σωστή ώρα νυχτώνει». Είναι ένα υπέροχο βιβλίο που το διαβάζεις απνευστή. Το βιβλίο της Σοφίας Δημοπούλου είναι ένα αξιόλογο ιστορικό μυθιστόρημα με έντονο το τοπικό στοιχείο, που η πλοκή του σε ορισμένα σημεία γίνεται ιδιαίτερα συναρπαστική. Το βιβλίο της Σοφίας Δημοπούλου έχει το σωστό timing, γράφει και τη σωστή στιγμή, μιλάει για πράγματα που πρέπει να ξαναθυμηθούμε όλοι οι Έλληνες. Με ενδιαφέρε να δείξω και να μάθω κι εγώ ίδια πρώτα απ' όλα πώς βίωσαν εκείνοι οι άνθρωποι την κρίση εκείνη, τόσο στο χωριό όσο και στην πόλη. Μια ματιά τρυφερή, επιτρέψτε μου να χαρακτηρίσω γυναικεία, αλλά κυρίως μια ματιά ανθρώπινη και φιλοσοφημένη. Οι ηρωίδες της Δημοπούλου είναι μητέρες πρωτίστως, αλλά και γενναίες σύντροφοι, ερωτικά αντικείμενα που αντέχουν στο χρόνο και συνάμα αποτελούν τον θεμέλιο λίθο, την ψυχή και την καρδιά ενός σπιτικού, γιατί όχι του κόσμου όλου. Οι νέοι φεύγουν όταν η πόλη καταραίει, σε αναζήτηση καλύτερης τύχης, και οι μεγαλύτεροι παραμένουν εκεί με μυστικά και ψέματα, ενοχές και ερωτηματικά. Και όταν κάποιοι από τους νεαρούς ονειροδρόμους θα επιστρέψουν με τα φτερά τσακισμένα, η ζωή θα συνεχιστεί εκεί, στο σκληρό βράχο. Η ιστορία πράγματι βασίζεται, πέρα από τα ιστορικά, σε γεγονότα τα οποία διάβασα μέσα από μια αλληλογραφία που έφτασε στα χέρια μου ένα καλοκαιρινό μεσημέρι ήταν, θυμάμαι. Με πλησίασε ο ξαδερφός μου στο χωριό και μου είπε: «Ξέρεις, από το κατόι του σπιτιού έχω βρει πάρα πολλά γράμματα παλιά του παππού μας, του προπάπου μας». Αυτά ήταν ο καμβάς πάνω στον οποίο εγώ κέντησα όλη την υπόλοιπη ιστορία με το νου μου. Άρχισα να φαντάζομαι πρόσωπα, να φαντάζομαι πράγματα, να προσθέτω, να φερώ, να διαβάζω ιστορία για να βάζω το ιστορικό πλαίσιο. Η Αμυγδάλο ήταν η προγιαγιά μου, την οποία φαντάστηκα έτσι όπως την παρουσίασα. Δεν ξέρω πώς ήταν στην πραγματικότητα, δεν μπορεί κανένας να μου πει. Εγώ έτσι την φαντάστηκα και έτσι θα ήθελα να είναι, γιατί ίσως να ήθελα κι εγώ έτσι να είμαι στη ζωή μου. Γιατί γράφω, πάντοτε έγραφα. Δεν έχω άλλο τρόπο να κατανοήσω τον κόσμο, τον εαυτό μου, τους γύρω μου, πιο πολύ τον εαυτό μου νομίζω. Προσπαθώντας να μπω μέσα στην ψυχολογία των ηρωίδων κυρίως και των ηρώων, κάνω μια κατάδυση στο δικό μου εαυτό. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό να το διαβάσουν οι νεότερες γενιές. Τις προηγούμενες μέρες το πρόσφερα σαν δώρο σε αγαπημένα μου πρόσωπα και νομίζω πως το αγαπούν τόσο όσο το αγάπησα εγώ διαβάζοντάς το. Το βιβλίο της Σοφίας Δημοπούλου κατορθώνει να συνδυάσει με πολύ επιτυχημένο τρόπο το εμπορικό με το ποιοτικό και ταυτόχρονα να πετυχαίνει με τους χαρακτήρες να δώσει ένα βαθύτερο ιστορικό βάθος. Το βιβλίο πρέπει να το διαβάσει κανείς, γιατί είναι σαν να πηγαίνει σινεμά, να βλέπει μια καταπληκτική ταινία για 2 ώρες, να μαθαίνει πράγματα και να βγαίνει ανακουφισμένος, γιατί ένας άνθρωπος βρέθηκε να μιλήσει για πολύ σημαντικά ζητήματα με τέτοιο τρόπο. Εγώ αυτό θέλω, να το δω ταινία αυτό το βιβλίο. Είμαστε 1 μήνα σχεδόν μετά την κυκλοφορία του βιβλίου. Τα μηνύματα από την αγορά είναι πολύ θετικά. Φαίνεται πως αυτή τη στιγμή η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη. Είναι το 3ο της βιβλίο και πιστεύω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχει δημιουργήσει μέχρι στιγμής. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Το σημερινό ταξίδι ήταν ένα ταξίδι γεμάτο συναισθήματα, όχι μόνο δικά μου, αλλά και του κόσμου. Πιστεύω ότι τα μοιράστηκε μαζί μου. Ήταν γεμάτο πολύ όμορφες εντυπώσεις, αναμνήσεις, μουσική. Ήταν ένα νοσταλγικό ταξίδι και πιστεύω ότι και ο κόσμος το ευχαριστήθηκε όσο το ευχαριστήθηκα και εγώ. Για ειδέστε τον αμαράντο, για ειδέστε τον
cette igresse